Nous allons nous quitter. Играх с нея на табът, това забирате му устройба. И за Жорката с най-вкусната скара от чарката се поздравите лично. Зилката от Стара Кресна, за добре дошъл в Лондон. Поздравите са от Поли и от Гошката.
Рода и Ода за шотландското уиски. Изборът е на Борис Арнаудов. Посредници в общуването бяха актьорите Алгири Иванов, Веселин Ценев, Йосиф Шенди и Тодор Близнаков. Музикален редактор Пламен Петров. Екип в студиото Нина Иванова и Вили Насев. Тези, които лесно забравят, изкарват по-леко изпита на живота. I strongly believe that to have a strong mentality and to have a good power and good game, we need work. Πιστεύω ότι για να έχουμε καλά παιχνίδια και αποτελέσματα χρειαζόμαστε πολύ δουλειά. Because of the change in room, Μπαίνοντας από τη δύο θα μπορούσες να δεις τους παίκτες να θέλουν πάρα πολύ αυτό το παιχνίδι. Αυτό είναι το καλύτερο. We must understand and learn how to manage the situation out of Tumba. Πρέπει να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τις καταστάσεις μακριά από την Τούμπα. To find out the... Όχι μόνο μια καλή κίνηση. Διαλέξουμε την καλύτερη δυνατή περίπτωση ανάμεσα από 2 ή 3. And in this moment, we need...
Κάθε προσφορά στο έργο της αγκαλιάς μετράει. Για τους περιτεμένους το τραγούδι της ξενιτιάς. Συνεχίζουμε να διδασκόμαστε, να αντλούμε δύναμη και πείρα για την ολοκλήρωση αυτού του αγώνα μέχρι τέλους, ως την τελική δικαίωσή του. Δυστυχώς, η αντιλαϊκή πολιτική της συγκυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ συνεχίζει. Καθώς περνάει στον τρίτο χρόνο της διακυβέρνησης, συνεχίζει ακάθεκτη ενάντια σε όλα τα λαϊκά στρώματα της πατρίδας μας, τόνισε σε δήλωσή του.
Κεντρική Επιτροπή του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, Δημήτρης Κουτσούλης. Η διάνυξη έρχεται, μια περιοδικά τα προβλήματα μεγαλώνουν, τα εθνικά θέματα όπως συνηθίζουμε να τα λέμε διωγγώνονται. Πρέπει ο ελληνικός λαός να συνεχίσει την πάλη του, να την αναπτύξει παραπέρα αυτή τη νέα περίοδο, μέχρι την οριστική ανατροπή αυτών των πολιτικών. Кротоне Милан 0 на 1, Кротоне с човек по-малко, Милан поведе с гол от Дуспа, Болония, Торино 0 на 0, това е положението. Свърши първото по време в Испания, Барса Бетис 2 на 0, автогол на Тоска след прекрасно отиграване на Меси и гол на Серхи Роберто за 3 минути. Интригата в този матч олетя, както се казва. В матча от тази група отдавна това се случи, там не бяха за 3, за малко повече минути, от 23-та до 41-та паднаха 3 безответни гола в мрежата на Дунав и Лудогорец ще си играе съвсем спокойно тук насетне. Марселино така майсторски сви топката, че ги прати. Όταν και καταργήθηκε με διάταγμα. Πείτε κοντρατάκα. Бащата на Клаудио, Микеланджело Абадо, е цигулар и композитор, а по-големият му брат Марчело Абадо, който е роден през 1926 година, също е известен музикант, диригент и композитор. Първата уроци по музика Клаудио Абадо взема при баща си, който е професор в консерваторията на Клаудио. Новата българска музика и главните български песни.
е много трудно да си. Музикант му казва: ти има. Бъдеще и минало, сливат се в мен в едно. Някъде тълпата. Για πάθατε τίποτα, είσαστε όλοι καλά? Κατά πως βλέπεις. Δόξα να έχει ο κύριος, ανησύχησα. Οχ, να ξαποστάσω λίγο. Με χάλα ερχόμουν. Πού θα, κύριε Στέφανε? Απ' το φανάρι, με ζήτησε ο Πατριάρχης. Ο Πατριάρχης, εσένα? Ναι, θέλει να με στείλει κάπου. Σπουδαία αποστολή, λέει. Να σε στείλει, μακριά? Ναι, Ρόδουλα, μακριά, στα ξένα. Τι κάθεσαι τώρα και χάνεις τον καιρό σου, κόρη μου? Το έλεψες με τα μπουγαρίνια. Κύριε Γερασιμάκη, άστε με. Έχω κάτι σοβαρό να σου πω και πρέπει να τα ακούσει. Να.
Αν τι ψεύτικο. Τυπογραφείο τέλειο και βιβλιοθήκη μαζί. Καταλαβαίνεις τι πάει να πει. Τυπογραφείο για τους δρα... Φωσί. Αυτά. Ναι. Си покаста, докато Джоба на маса използва Гибсън. Докато Джоба на маса пее всичко, което се чува в неговите записи, той прилика на Пепер Бенд, но Хънт е човекът, който прави тези вокални партии. Явно допира на музикалния пазар преди 22 години и издаде първия си албум Let Better. Първия потора.
φοβερή. Σε καλό πέσα σκορά, όσο βάλει. Звездите пеят за Анна Мария Тонкова. Сряда, 30 август, 18 часа. Песен за Ани. Акустичен концерт на Миро. Директно от студиото и в ефира на БГ Радио. Чувате само да ви кажа. Искам една песен на Юда Шаулич. Да, и тогава ви казах, че Юда Шаулич звучи малко преди това, че ще има друга сръбска музика. И това сега важи пак актуално. Съжалявам. Приятна вечер ви желая още веднъж. Дълго време да празнувате на една маса да сте. Ένα σάπιο σκυλόσπιτο. Θα τρέφονται με σκουπίδια και αποφάγια. Θα πίνουν βρωμόνερα μέχρι να πεθάνουν. Από το κρύο, από τον καύσωνα, από την έλλειψη νερού και φαγητού. Τα βαρελόσκυλα υπάρχουν παντού και υποφέρουν. Η μόνιμη αλυσόδε στη ζώνη είναι κακοποίηση. Τιμωρείται από τον νόμο με πρόστιμο και φυλάκιση. Καλέστε το 100. Καταγγείλετε το περιστατικό στο αστυνομικό τμήμα, στον εισαγγελέα.
μεγάλη σειρά χαρμονικού και τετρίου με κομποζίτσια σαν την άλλη πρέσβη χαρμονικού και όπω ο παλιό βαρύ αντίξιακό τη. Τώρα δουλεύουμε με το ζελιολίνο, με λαμπρό χαρμονικού και με σκοτάλφερα μάτια νύχτα. Τώρα καλέσκει ο διδαρκτό και μια σειρά και για την διάσημη κάτι να βάζει σε κλάση και τράβη και προ τα άλλα μουσική έζη του ρομαντικού. Κύριε Μάγος Άρτος Πόρου Παβιονίνα, άνεξα λίγη Παβιονίκολα, η Αγγλία Κορασίσκη. Υπάρχει και το τριβασίκο και το βασίκο κόκκινο πρόσφατο. Κύριε Ιωζή Κλαντράς και Παβιονίκα, η Μαρίους Βάρμα Κοστάλης, η Προλίδη, πρέπει να σου μάθω. Αυτή τη στιγμή ο πρίγκιπας έπαιξε με τη Χιρόνα που ανέβηκε στην πρώτη κατηγορία χθες, ναι. Και έπρεπε να χάσει, όχι να κερδίσει, και το μπάτζετ της μίας με την άλλη